Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Πρόεδρε της Κοινοβουλίας του Δήμου Αλεξάνδρειας, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριοι Πρόεδροι των Δημοτικών Συμβουλίων, κυρία Διευθύντρια του Δημοτικού Σχολείου Αγκαθιάς, κύριοι εκπρόσωποι των πολιτιστικών συλλόγων, κύριοι εκπρόσωποι του τύπου, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε και σας ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνατε να είστε απόψε μαζί μας σε μια πολύ ιδιαίτερη βραδιά για την Αγκαθιά, το Κέρλα και φυσικά για τον κύριο Δημήτρη Σαμαρά. Ο λόγος της απόψινής μας συγκέντρωσης είναι η παρουσίαση του λευκώματος Αγκαθιά Γκριζάλη, ο τόπος που γεννήθηκα. Είναι ένα λεύκωμα πόνημα του αγαπητού και προσφυλούς μας κυρίου Δημητρίου Σαμαρά. Τη βαρύτητα της παρουσίασης αυτής εντείνει η ένταξή της στα Παύλια 2015. Αυτός ο θεσμός λατρευτικών και πολιτιστικών γεγονότων που συντελείται εδώ και 21 χρόνια στη Μητροπολιτική μας επαρχία είναι ως γνωστόν πνευματικό τέκνο, θα έλεγα, του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη μας κυρίου Παντελεήμονος. Με την πορεία των ετών και την καταξίωση του θεσμού, κάθε γεγονός που συμπεριλαμβάνεται στο πρόγραμμα των Παυλίων αποκτά ιδιαίτερα σημαντικό χαρακτήρα, μιας και η εμβέλειά τους αγγίζει ή και ξεπερνά ακόμη το Πανελλήνιο. Δοθήσεις της ευκαιρίας και αποθέσεως του Προέδρου του Λαογραφικού Ομίλου Ντόπιων Αλεξάνδρειας και Περιχώρων του Ρουλούκη, θα ήθελα να ευχαριστήσω το Σεβασμιότατο για τη θεσμοθέτηση των Παυλίων και να ευχηθώ πνευματική και σωματική υγεία, καθώς και μακροημέρευση, έτσι ώστε να μας χαρίσει πολλές ακόμη δεκαετίες Παυλίων. Σχετικά με το λεύκωμα τώρα, για την αξία του, τη δομή και το περιεχόμενο, θα σας μιλήσουν οι έγκριτοι ομιλητές της βραδιάς, αλλά και ο ίδιος ο συγγράψας. Εγώ απλά θα ήθελα να σταθώ λίγο στον τίτλο «Ο τόπος που γεννήθηκα». Η σύνδεση κάθε ανθρώπου με το γεωγραφικό, ιστορικό αλλά και πολιτισμικό σημείο στο οποίο έρχεται στη ζωή δημιουργεί μια άρρηκτη σχέση εξάρτησης που τον ακολουθεί σε ολόκληρο το βίο του μέχρι τελευτής. Ο τόπος που γεννήθηκε πονά τον καθένα πολύ βαθιά και συχνά διαμορφώνει το χαρακτήρα, το ήθος, τον επαγγελματικό του προσανατολισμό, την κοινωνική του τοποθέτηση. Ο τόπος που γεννηθήκαμε, σε συνδυασμό με το οικογενειακό και το ευρύτερα κοινωνικό περιβάλλον, ριζώνουν μέσα μας ένα αίσθημα παντοτινής αγάπης που σχεδόν πάντα, ακόμη και η απλή αναφορά του, προκαλεί συγκινησιακή φόρτιση. Πάνω σε αυτή την αγάπη λοιπόν στηρίχθηκε και ο κύριος Δημήτρης Σαμαράς. Ένα γέννημα και θρέμα της Αγκαθιάς για να συγκροτήσει αυτό το πόνημα. Για τα περαιτέρω θα σας μιλήσει ο ίδιος. Εγώ από τη μεριά μου ως πρόεδρος του Λόνα και ως φυσικό πρόσωπο θα ήθελα να τον ευχαριστήσω βαθιά για την τιμή που μου έγινε να συντονίσω την απόψινή παρουσίαση. Τέλος, αγαπητέ Δημήτρη, σαν προσωπικός σου φίλος, εύχομαι δημόσια από καρδίας να συνεχίσει τον αγώνα σου για την παράδοση. Το Ρουμλούκι μας, ο τόπος που γεννηθήκαμε, έχει ανάγκη από άξιες και δημιουργικές προσωπικότητες σαν εσένα. Παρακαλώ τώρα την εκπρόσωπο του Κέρλα, την κυρία Κοκάρα Κατερίνα, να προσέλθει.